Θέλαμε να ρωτήσουμε σχετικά με τη σημερινή συνεδρίαση της Δημοτικής Επιτροπής και το πρακτικό 3. Συγκεκριμένα πράγματα. Πρώτον, αν υπήρχε απόφαση για παράταση και αν απαιτείται τέτοια απόφαση για να φτάσει η συνεδρίαση μέχρι τις 5 η ώρα το απόγευμα. Και δεύτερον και κυριότερον, εάν υπήρχε πρόβλεψη στην ημερήσια διάταξη ότι πρόκειται περί μεικτής συνεδρίασης και να συνεχιστεί ηλεκτρονικά. Δεν θα ανεβάσω τους τόνους, θα ήταν εύκολο, μιλάω πάντα πρώτος, θα μπορούσα να ανεβάσω τους τόνους και να μαλώνουμε. Δεν πρόκειται να το κάνω ποτέ, μένω σε πολύ συγκεκριμένες ερωτήσεις για τις οποίες θα δεχτώ οποιαδήποτε απάντηση. Σε περίπτωση όμως θέλουμε να πούμε που αυτά που έχουμε πει δεν ικανοποιούν, θα εννοείται ότι θα κάνουμε μία νόμιμη προσπάθεια να προσβάλλουμε την απόφαση. Ένα πράγμα αυτό για το πρακτικό 3. Πάμε στο πρακτικό 2. Στο πρακτικό 2 στη συνεδρίαση ήρθε με τη γνωστή διαδικασία, ήρθε ως εκτός ημερησίας 3 μέρες καθυστερημένα και το πρακτικό 2 το έχω διαβάσει προσεκτικά. Φαίνεται ότι γίνεται μία αναγραφή, αντιγραφή των κριτηρίων της διακήρυξης και μία παρατιθέμενη βαθμολογία του κάθε μέλους. Το κάθε το βάζω λίγο σε ερωτηματικό. Υπάρχει σκεπτικό, υπάρχει αιτιολογικό βάση της οποίας έχει αποτυπωθεί αυτήν η βαθμολογία, έχουν αναπτυχθεί κρίσεις ώστε εκεί να μπορεί να γίνει κάποια ένσταση. Και τελευταία ερώτηση για το Παυσίλιππο και συγκεκριμένη. Στο πρακτικό 2 έχει ενσωματωθεί το γραπτό υπόμνημα του κυρίου Κούρτη. Για ποιο λόγο παραλήφθηκε αν δεν έχει ενσωματωθεί? Υπενθυμίζω ότι έχει κατατεθεί το υπόμνημα του κυρίου Κούρτη με νόμιμο και εμπρόθεσμο τρόπο. Εμείς όμως δεν βλέπουμε να έχει ενσωματωθεί. Ελπίζουμε να συμβαίνει κατά λάθος. Και τελευταία ερώτηση. Είναι αλήθεια ότι ο μοναδικός ανάδοχος έχει οδηγήσει στην χαμηλότατη για χωματουργικά έργα, όσοι ξέρουν από και χωματουργικά, δεν είναι μόνο προς Θεού, αλλά όσοι ξέρουν από δημόσια δίκη, στη χαμηλότατη έκπτωση της τάξης του 0,1%.